Γεια σας και χαρά σας, Mr. Boss εδώ πέρα. Και σήμερα θα σας πω πώς να παίξετε το It. Βασικά όχι θα σας πω. Πατήστε 3D Horror. Αλλά βασικά ξέρετε κάτι. Πριν σας πω, θα πρέπει να σπάσετε το like και το subscribe. Και επίσης, όταν κάνετε subscribe να ξέρετε ότι θα έχετε μπει ήδη στο μπεργκεροχώρι. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Ψάχνω κάτω για horror. Πολύ κάτω και για όσους φοβούνται εύκολα δεν θα το προτείνω καθόλου. Πάμε εδώ πέρα. 360 It. Ουσιαστικά πατάς αυτό το βίντεο και με το κινητό σου, όχι το κινητό σου, με το χέρι σου μπορείς να ακουμπάς με το δάχτυλό σου το κινητό, να πηγαίνεις δεξιά αριστερά και ουσιαστικά θα γυρνάει η κάμερα ανάλογα με το χέρι σου. Και αυτό το έχω κάνει πολλές φορές και είναι αλήθεια. Αυτή είναι μια καινούργια σειρά ουσιαστικά. Θα το κάνω πιο συχνά παρόμοια πράγματα. Οπότε ναι, θα λέγεται 360 YouTube Video Part 1. Κάπου εδώ, ναι, κάτι τέτοιο. Ξέρω. Λοιπόν, έχουμε ξεκινήσει. Το παιδάκι το είδατε, εξαφανίστηκε. Μας χάθηκε Silver Alert. Τώρα εμείς περπατάμε. Δεν μ' αρέσουν αυτά. Εδώ πέρα, ναι, ξέρω. Άσε ρε που δεν ξέρω κι εγώ από την ταινία νομίζεις. Γεια σου, Pennywise. Τι θέλεις? Θέλεις παιδιά? Ωραία, άκου. Τα παιδιά σου δεν θα είναι κλόουν, θα είναι Joker. Να ξέρεις. Θα σου φέρω την ένουσα. Μιλά κι άλλο γιατί για να ξέρεις εγώ βαριέμαι. Λοιπόν, ναι, συγγνώμη για το βιχαλάκι. Το βίντεο αυτό θα ανέβει Παρασκευή πρωί ή μεσημέρι. Πάντως το edit γίνεται στις, κάτσα σας πω, 27 Οκτωβρίου πρωί στις 11, όχι, στις 7:51, ναι. Όχι, έχουμε μπει στο υπόνομο, περιμένετε. Αυτό δεν μ' αρέσει γιατί αυτή η σκιά, μην μου πείτε ότι είναι από πίσω. Θα γυρίσω αργά την κάμερα πίσω μου. Εντάξει, άντε γύρνα την, μη φοβάσαι. Μη φοβάσαι να τη γυρίσω, γύρνα, ωραίος. Τι είναι αυτό, όχι. Αίματα, κακό, δεν μου άρεσε. Παρ' όλα αυτά δεν περπατάς εσύ, μόνο του περπατάει, είναι προγραμματισμένο. Απλώς γυρνάς στην κάμερα. Αυτό ξέχασα να σας το πω και το είπα τώρα. Ναι. Αυτά, περπατώ μες στον υπόνομο και με τρομάζει το κουκλάκι του Pennywise, εδώ. Τι είναι αυτό, το μπαλόνι. Ναι, αυτό ήταν πολύ cringe. Ναι, πολύ cringe. Ωραία, μπαίνουμε στην ωραία πορτούλα. Πολύ ωραία, ναι. Όμορφη. Τέλεια πόρτα. Ναι. Και τα πληκτική. Ναι, πολύ καταπληκτική. Η φάση που παίζω στο edit για να μην βαριέστε και για να μην βαριέμαι κι εγώ όταν κοιτάνε οι άλλοι το βίντεο μου. Μαλακ. Όχι, μη μου προσφέρεις κανένα δωράκι, όχι. Λίγο τούρτα, δεν θα με χάλασε λίγο τούρτα, εντάξει. Αλλά ξέρεις τώρα μωρέ, η τούρτα σου είχε από πάνω ένα μπαλόνι όπως είχα δει. Να το βλέπεις, είναι κι άλλα. Από πού έρχονται αυτά όμως? Άμα σπάσουν όλα θα είναι την στο αίμα. Όχι. Γιατί όχι, με σηκώνουν και πετά. Όχι, δεν μ' αρέσει αυτό, είναι full creepy. Ναι, γεια σου. Σου είχα πει ότι είσαι πανέμορφος. Πω μαλάκες, έχω να τριχιάσει. Δες τα μούτρα του. Πανάσχημε. Τα μούτρα σου δες. Άντε. Εμείς γιατί πετάμε. Nope. Θα γίνουμε πουρές.
Κάνε like και subscribe, στείλ' το σε ένα φίλο σου και να μπείτε όλοι στο Μπέργκερο χώρι. Γεια! Ναι, άντε. Έλα, γεια!